ως ελεύθερος επαγγελματίας στη μεταφορά αλλά και στην εμπορία αγροτικών προϊόντων, κυρίως όμως σαν αντιπεριφερειάρχης, γνωρίζω πάρα πολύ καλά τα προβλήματα του αγρότη και τα προϊόντα γενικά. Δεν έχουμε σταματήσει να δίνουμε μάχη για τα προβλήματα του αγρότη και δεν θα σταματήσουμε ποτέ. Το οφείλουμε στον τόπο μας, κυρίως στους αγρότες μας.